ήταν το δύο πάνω κάτω που κινδύνευε, μπορούσε να έχει απώλειες, όσο το είχε, πρέπει ότι θα βάλει το γκολ. Δεν ήταν στο χέρι του απολύτως να το ελέγξει. Yes. First of all, from my point of view, is one of the victories that I love more. Πρώτα απ' όλα, κατά τη γνώμη μου, είναι μία από τις νίκες που αγαπάω περισσότερο. This kind of victories in such games. Τέτοιου είδους νίκες σε τέτοια παιχνίδια. It was a very tough game, and we faced a team that was very well prepared, very well organized. With aggressivity on the correct way of football. Αντιμετωπίσω μια ομάδα που ήταν πολύ οργανωμένη, πολύ επικίνδυνη, με πολύ επιθετικότητα όσον αφορά το ποδοσφαιρικό κομμάτι. From the other side, we weren't very strong in our minds because yes, in the first half you are perfect right, and these were our talks in between the two halves. That we played a totally different football with a lot of decisive balls, a lot of situation in which without having patience we try to break the central of defense, and then in every kind of this situation it was an counter-attack in which we were not very well prepared, okay, and also we had to run a lot. Απ' την άλλη, εμείς δεν ήμασταν OK στο μυαλό μας και περιγράψατε ακριβώς την κατάσταση του πρώτου ημιχρόνου. Αυτή ήταν η κουβέντα μας στην ανάπαυλα, να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε περισσότερο το παιχνίδι, γιατί ειδικότερα στο πρώτο ημιχρόνο πηγαίναμε με πολλές τελικές προσπάθειες στο συμπαγές κέντρο του Πανιωνίου, κάτι που οδηγούσε τον αντίπαλο να έρχεται συνέχεια με μπάλες και μας έβρισκε πάρα πολύ ανοιχτά. Before the game, I was thinking that this would be a very tough game. Especially because we are coming after this this game is in the Champions League with a huge consume of mental energies and running a lot, and for this reason I was afraid about the situation, about how we would be inside of the pitch. Ήξερα ότι θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι σήμερα, ειδικότερα μετά από το παιχνίδι με την Benfica, καθώς καταναλώσαμε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα πνευματικής ενέργειας αλλά και στα τρεξίματά μας. Ξέραμε ότι θα είναι ένα παιχνίδι από αυτά που φοβόμουν για το αποτέλεσμα. The aggressivity of Panionios from the first half also is one reason for which we lost a little bit our minds, because we didn't expect this good organization and this aggressivity. Η επιθετικότητα του Πανιώνιου ήταν και ένα στοιχείο στο πρώτο ημίχρονο που μας εξέπληξε. Δεν περιμέναμε αυτή τη συνοχή και αυτή την τόσο μεγάλη οργάνωση. And probably we understood that the game would be difficult, and we tried with this kind of ball, decisive balls or by individual actions to arrive in their box. Και εκεί καταφέραμε μόνο με ατομικές ενέργειες και αυτές τις άμεσες ενέργειες να φτάσουμε στην περιοχή τους. After the first half, we discussed that we need to have patience to start to build up better with more calm, more balance to bring the players inside of Panionios half of the pitch. And even if we lose the ball, to react immediately and to press, being on better positions, and to wait because we could score also in the last minutes. This is a game in which, no matter how you play or what will be inside of the pitch, you have to win the three points. Για το δεύτερο ημίχρονο συζητήσαμε να κρατήσουμε περισσότερο την κατοχή, να φτάσουμε λίγο πιο ορθολογικά στην περιοχή του αντιπάλου μας και να περιμένουμε για τον goal, να έχουμε υπομονή, καθώς αυτά τα παιχνίδια μπορούν να κερδιθούν και στο τελευταίο λεπτό. Αυτό είναι το σημαντικό, να καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. They saw you being crazy in the end of the game. This was due to the decision of the second assistant to cancel the goal, or because of anything else? Yes. Ναι, για την απόφαση αυτή του υπόψη. It's not a matter of half of meter, one step. Δεν είναι θέμα μισού μέτρου ενός βήματος. Five meters. That's someone that doesn't want. Είναι πέντε μέτρα. Είναι κάποιος που δεν θέλει. Είναι απίστευτο. I don't want to comment about other games and what happened yesterday or different situations. I just could comment about our games.
there was a pressure on us from people that really tried to put us in bad conditions. And I told after the game against Asteras, the referee made mistakes in that game for two possible red cards that didn't whistle, and the goal was penalty. Was penalty, but someone else tried to make another story. And it was a wrong interpretation or a fake interpretation. Δεν θέλω να μιλήσω για το τι συνέβη σε άλλα παιχνίδια. Έχω πει ξανά ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να μας φέρουν υποπίεση από τώρα. Για το παιχνίδι με το προηγούμενο μπορούμε να πούμε ότι η απόφαση λάθος του διαιτή είναι δύο κόκκινες κάρτες οι οποίες δεν καταλογίστηκαν στον αντίπαλό μας και επίσης το πέναλτι που για μένα είναι καθαρό πέναλτι και κάποιοι άλλοι προσπάθησαν να το προβάλλουν διαφορετικά. Αλλά προφανώς αυτή η πίεση ασκείται για να κρύψουν τα οποιαδήποτε λάθη γίνονται εις βάρος μας. I don't know. Depends on the game. Depends on situations. We will play every 3 days. Then, for sure, everybody will have the space. As it's very difficult to play every game, it's normal to give possibility to every player to have minutes during the game. Εξαρτάται από πάρα πολλές καταστάσεις. Τώρα θα έχουμε παιχνίδια κάθε τρεις μέρες. Όλοι θα πάρουν χρόνο συμμετοχής. Όπως κάποιος δεν μπορεί να παίζει κάθε παιχνίδι, έτσι και κάποιος θα παίζει πολύ περισσότερο. Οπότε τα λεπτά θα αυξηθούν. Είναι και είναι φυσιολογικό. We'll see also about this situation with Prio and Chuba. They could be, but step by step to understand better and better and better. Because Chuba came here and his direct game with the team was an official game in very tough. Θα δούμε και την κατάσταση αν μπορούν να χωρέσουν μαζί στην ίδια δεκάδα. Θα πρέπει να αρχίσουν να μαθαίνουν ένας τον άλλον και δεν θα πρέπει να ξεχνάμε το γεγονός πως ο Τσούμπα, ο Ακμπομ, ήρθε σε μια χρονική στιγμή που το πρώτο του παιχνίδι αναγκάστηκε να είναι επίσημο. He was disappointed, very disappointed, because one goal score like this and to be cancelled, the first goal for him could have been a huge confidence for the future. Και ήταν λίγο απογοητευμένος γιατί ένα τέτοιο γκολ που ήταν κανονικό να ακυρώνεται όντας και το πρώτο γκολ μπορεί να ρίξει λίγο την ψυχολογία σου. I would like to say that we go game by game. Game by game. With our style of playing sometimes will not be perfect, sometimes will be as today, sometimes will be a very nice team, but the most important is to know, to control our brains, our balance during the game, and to wait for the perfect moment to win such games. Θα ήθελα να μιλήσω και να πω ότι θα πηγαίνουμε παιχνίδι με παιχνίδι, η ομάδα μας θα πηγαίνει έτσι, κάποιες φορές θα είμαστε κακοί, κάποιες φορές θα είμαστε όπως σήμερα, κάποιες φορές θα κάνουμε ωραία παιχνίδια. Σημαντικό είναι τα παιχνίδια αυτά να τα κερδίζουμε, χωρίς να έχει σημασία το πώς θα παρουσιαζόμαστε στο γήπεδο. It is also my mistake, to be honest. I was happy after the game. I didn't provoke anyone. It was just a gesture of happiness. Nothing, no bad sign to them. They interpret it probably in a different way, and after they start the talks. Είναι και δικό μου λάθος. Είναι και δικό μου λάθος. Πιθανόν ήμουν χαρούμενος μετά, συγγνώμη, από αυτήν την νίκη. Έκανα μια χειρονομία χαράς, χωρίς να θέλω να προκαλέσω κανέναν. Δεν προκάλεσα κανέναν, δεν αφορούσε κανέναν. Το ότι έκανα, το εξέλαβε ίσως λάθος ο κόσμος και προκλήθηκε μια ένταση. Κόουτς, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η συγχαμένη Παρασκευή πέρασε. Τέλειωσαν οι μεταγραφές με τον Καρέλη. Αν είναι ευχαριστημένος και αν θεωρεί ότι από την ελεύθερη αγορά πρέπει ο Πάκος να πάρει παίχτη. Yes, I am satisfied because Karelis has experience. I know him very well from Panathinaikos time, and he's a very professional player. Then, having such a lot of games during all this period, for sure, we'll need.
with all the players, and Karinis is a player that could play also different position, not just Είμαι ικανοποιημένος από αυτή την κίνηση. Ο Καρέλης είναι ένας παίκτης ο οποίος τον γνωρίζω από τον καιρό που αγωνιζόταν στον Παναθηναϊκό. Είναι ένας παίκτης ο οποίος είναι απόλυτα επαγγελματίας. Ξέρουμε ότι μπορεί να μας βοηθήσει δεδομένου ότι έχουμε πολλά παιχνίδια και μπορεί να μας βοηθήσει όχι μόνο στο ρόλο του επιθετικού, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και διαφορετικά. If Pauk will move for a free player until the window closes. It's difficult in this moment to find a player that could be ready. And if we take one, when will be ready? In October, November. Είναι δύσκολο να πάρουμε έναν παίκτη αυτή τη στιγμή ο οποίος θα είναι και έτοιμος. Και αν πάρουμε, πότε θα είναι έτοιμος? Θα πάει για Οκτώβριο-Νοέμβριο. Μιλώντας για τη διαχείριση της ομάδας του, το φετινό καλοκαίρι ήταν περίεργο γιατί έπρεπε να φορμάρει τους παίκτες του νωρίς. Είχε πολύ μεγάλα παιχνίδια μπροστά του. Τώρα στις τελευταίες αναμετρήσεις, ίσως κάποιοι από αυτούς βγάζουν και μια κούραση. Πρέπει να τους διαχειριστεί από εδώ και πέρα με συγκεκριμένο τρόπο για να βρει η ομάδα και πάλι την φρεσκάδα. But it was obvious that during summer we played with the players that were last year, main players, that they know very well, just maybe from one game to another game was one new player that came, because they knew perfect the way of playing, the organization, the moments, how to do, how to behave. Ήταν προφανές ότι έπρεπε το καλοκαίρι να αγωνιστούμε με παίκτες οι οποίοι ήταν και πέρσι στην ομάδα, γιατί ξέραν τέλεια αυτό που έπρεπε να κάνουν, πώς να κινηθούν, πώς να συμπεριφερθούν μέσα στο γήπεδο, με μία-δύο αλλαγές ενδεχομένως σε κάθε παιχνίδι. On the same time, the others, they had time, they have had the time, because we continue with this, to improve, to understand, and normal that, as I said before, everyone in this group will be important and will support the team in one moment or another. Την ίδια στιγμή οι πιο νέοι παίχτες συνέχιζαν και συνεχίζουν ακόμα να μαθαίνουν τα πράγματα και να προσαρμόζονται. Και όπως είπα και πριν, χρειαζόμαστε όλους τους παίχτες, γιατί τα παιχνίδια είναι πολλά και μπορεί να χρειαστούν σε ένα ή σε άλλο παιχνίδι.